Τα security contracts μπορείς να τα κάνεις αμέσως μόλις αγοράσεις το agency και αν τα συνδυάσεις με τα payphone hits και το contract του Dr. Dre, έχεις 3 τρόπους για ενεργητικό εισόδημα συν το παθητικό εισόδημα από το safe. Λοιπόν, υπάρχουν 6 διαφορετικά είδη security contracts που δίνουν από 35 έως 70 χιλιάρικα και για κάθε 5 contract που κάνεις θα μπαίνουν στο safe συν $500 κάθε 48 λεπτά. Εσύ θέλεις να κάνεις 201 contract για να τερματίσεις και να σου μπαίνουν 20 χιλιάρικα κάθε 48 λεπτάκια. Οπότε δεν θα κάνεις ό,τι σου βγάζει, θα διαλέγεις ένα από τα 3 που θα σου εμφανίζει και πάμε να δούμε ποια να προτιμάς και ποια να αποφεύγεις. Asset Protection είναι το χειρότερο που το έχω αφήσει για το τέλος και πάμε να τα δούμε με σειρά προτεραιότητας και θα σου εξηγώ για ποιο λόγο. Οπότε ξεκινάμε το καλύτερο γιατί είναι το πιο γρήγορο, το Recover Valuables. Αυτά είναι πάντα μέσα στο Los Santos. Υπάρχουν 2 πιθανές τοποθεσίες και θα σου δείξω πώς γίνονται σε λιγότερο από 5 λεπτά. Και θες να τα κάνεις γρήγορα για να μαζεύεις τα 20 χιλιάρικα που είπαμε κάθε 48 λεπτάκια. Σου φαίνεται λίγο, αλλά πίστεψέ με, είναι πολλά λεφτά επειδή δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Δεν χρειάζεται να ανεβάσεις το popularity όπως θα έκανες στο nightclub. Δεν χρειάζεται να ρίξεις το hit όπως γίνεται με το Cargos. Ούτε να κάνεις το track mission που χρειάζεται στο Salvage Yard. Αλλά όλα αυτά τα business πιστεύω ότι είναι απαραίτητα επειδή σου βγάζουν χρήμα ό,τι άλλο και να κάνεις στο παιχνίδι. Ας πούμε άμα κάνεις AFK ή PvP σε public lobby, απλά όσο περνάει η ώρα θα έχεις περισσότερο παθητικό εισόδημα. Ξεκινάμε με τα Recover Valuables και η μία από τις 2 αποστολές είναι στο Vanilla Unicorn. Στην αρχή παρκάρεις εκεί που σου δείχνει στο κίτρινο σημάδι. Αλλά μην μπεις μέσα από εκείνη την πόρτα, επειδή θα σε πυροβολάνε πίσω από μια κουρτίνα που δεν έχεις ορατότητα και θα σε φάνε λάχανο. Έλα μπες εδώ από την κανονική είσοδο και θα βγεις μετά από εκεί. Από εδώ ξεκινά να καθαρίζεις και άρχισε να μαθαίνεις που θα βρίσκονται τα NPC. Εδώ πρέπει να είσαι καλυμμένος και να μην κάνεις γιούρια μπροστά, επειδή σε πυροβολάνε από πολλές μεριές. Αυτό το mission, αν το μάθεις, μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολο, αλλά αν δεν προσέξεις εδώ, θα πεθάνεις για πλάκα. Το νου σου γιατί μπορεί να κρύβονται και στις κουρτίνες εδώ αριστερά, αλλά μπορείς και εσύ να τους πυροβολάς από εδώ. Μπορεί να μην τους βλέπεις, αλλά μπορείς να τους πιάσεις με το auto-aim. Όταν περάσεις την κουρτίνα, αριστερά, εκεί που γίνονται οι χωροί, τα πριβέ, θα βρίσκεται πάντα ένας και μπορεί να είναι και πιο μέσα, όχι εδώ μπροστά που είδες τώρα. Αφού ξεμπερδέψεις με αυτόν, πυροβόλα την πόρτα να ανοίξει, να καθαρίσει στους τελευταίους. Από εδώ και πέρα σου λέει locate the safe, δηλαδή να εντοπίσεις το χρηματοκιβώτιο, που αν δεν το κάνεις το παιχνίδι δεν σε αφήνει να προχωρήσεις. Όταν το εντοπίσεις, μετά θα σου πει find the combination, δηλαδή να βρεις το συνδυασμό που ξεκλειδώνει το χρηματοκιβώτιο. Και τα σημεία που μπορεί να βρίσκεται είναι εδώ πέρα δεξιά, σε αυτούς τους καναπέδες. Μπορείς να το βρεις επίσης στο μπαρ ή στον μπάγκο εκεί που χορεύουν οι γκόμενες. What? Αυτό που μένει τώρα είναι να ανοίξεις το χρηματοκιβώτιο και να την κάνεις από την άλλη πόρτα που θα βρίσκεται το αυτοκίνητό σου. Θα έρθουν απ' έξω να σε κυνηγήσουν, αλλά άμα μπεις μέσα γρήγορα και φύγεις κατευθείαν, δεν μπορούν να σου κάνουν τίποτα. Σε ένα λεπτάκι το πολύ είσαι πίσω στο agency και αυτός είναι ο λόγος που πρέπει να προτιμάς τα Recover Valuables από όλα τα Security Contract. Το άλλο Recover Valuable είναι εδώ στο Tequila La και κοίτα να δεις πώς τους σκοτώνουμε. Ανοίγεις την πόρτα και αριστερά θα βρίσκεται αυτός εδώ. Μετά μπαίνεις μέσα, είναι 2 ακόμα. Και από εδώ μπορείς να φας και μερικούς κάτω. Και καλύτερα να το κάνεις επειδή κάτω θα σε περιμένουν αρκετοί.
Τώρα μόλις κατέβεις κάτω πήγαινε μου λοχτά, επειδή κάνουν πάρα πολύ damage. Φάντους με τη σειρά έναν έναν. Είπαμε recover valuables θα είναι τα πρώτα που θα κάνεις όταν τα βρίσκεις, θα δίνουν από 35 έως 70 χιλιάρικα και είναι όλα πολύ κοντά σε οποιοδήποτε από τα agency. Μόλις καθαρίσεις εδώ πρέπει να κατέβεις στις σκάλες κάτω, να καθαρίσεις και τα υπόλοιπα NPC και να εντοπίσεις αν βρίσκεται εκεί το χρηματοκιβώτιο, που θα βρίσκεται ή εδώ πέρα κάτω ή στο χώρο πάνω που μπήκε στην αρχή. Το χρηματοκιβώτιο βρίσκεται εδώ αριστερά, το εντοπίσαμε και πάμε να δούμε πού μπορεί να βρίσκονται οι συνδυασμοί. Που μπορεί να είναι εδώ μπροστά στο stage ή σε αυτό το μικρό τραπεζάκι με τα μπουκάλια ή πίσω από την μπάρα. Μόλις το τσιμπήσεις θα έρθουν κι άλλοι, τους καθαρίζεις και πας στο χρηματοκιβώτιο. Αφού τσιμπήσεις το περιδέρο της κυρίας που κλέψανε, το γυρνάς στο agency και παίρνεις τα λεφτάκια κατευθείαν στην τσέπη. Κοίτα και πως βγαίνεις, κάνε και subscribe και πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα security contract. Και πάμε στα επόμενα καλύτερα contract, σύμφωνα με την προσωπική μου άποψη, που είναι τα Vehicle Recovery και βρίσκονται σε 3 διαφορετικά σημεία που θα τα δούμε αναλυτικά. Και το ένα από αυτά μέσα στο Los Santos θα βρίσκεται στο LSIA. Που καλύτερα να πας με το ελικόπτερο κατευθείαν από τη reception. Μόλις μπεις μέσα σε αυτό εδώ το hangar, μην αρχίσεις να πυροβολάς κατευθείαν. Έλα πίσω από αυτό το χώρο εδώ, καβατζωτός, πίσω από τα σπιτάκια. Φάε πρώτα την ξανθούλα που θα βρίσκεται εδώ πέρα. Εδώ ο χώρος είναι πολύ μεγάλος και τα NPC βρίσκονται παντού, οπότε αν μπουκάρεις μέσα κατευθείαν θα σε φάνε πάρα πολύ εύκολα. Ξεκίνα να τρως έτσι όπως το κάνω ή αν θέλεις ακολούθα και μια δικιά σου διαδρομή να δεις πως θα πάει. Και δες το μέχρι τέλους που θα σου δώσω ένα χρήσιμο tip πως να βγεις. Αφού καθαρίσεις τους μπροστινούς, έλα από εδώ αριστερά να φας και τους υπόλοιπους. Κρύβονται πολύ καλά και είναι και σε σπιτάκια πάνω. Ο ένας είναι και απέναντι και είναι και άλλη μία που βρίσκεται από πάνω εδώ ακριβώς στις σκάλες. Και ανεβαίνω να πάω να τη βρω να την καθαρίσω. Αυτή μπορεί να έχει κρυφτεί εδώ πέρα σε αυτό το δωμάτιο ή στο επόμενο ή να βρίσκεται έξω. Αφού τους καθαρίσεις όλους θα πρέπει να βρεις που είναι κλεμμένη η μοτοσυκλέτα και αυτή θα βρίσκεται πάντα στην ουρά του αεροπλάνου. Εσύ πρέπει να πας εκεί να την δεις, αλλά μην την πάρεις ακόμα. Όταν σου βγάλει τα μπλε γράμματα, πήγαινε κατευθείαν στην έξοδο για να πατήσεις το κουμπί και μετά να μπορέσεις να βγεις κατευθείαν με τη μηχανή. Αν δεν το κάνεις αυτό και πας να πάρεις τη μηχανή, θα σου φωνάρουν πολλά άτομα από 3 διαφορετικά σημεία και θα σε καθαρίσουν εύκολα. Μόλις πατήσεις το κουμπί και ανοίξει η πόρτα, πας και παίρνεις τη μηχανή. Αν το κάνεις έτσι, δεν θα σου φωνάρουν άλλα NPC και μπορείς να βγεις έξω άνετος. Αλλά πριν βγεις έξω, χιλάρε, βάλε και armor, επειδή θα σε κυνηγάνε. Άμα είσαι προσεκτικός με τη μηχανή, θα γυρίσεις πίσω σε ένα λεπτάκι και πάμε να δούμε το άλλο Vehicle Recovery μέσα στο Los Santos που θα είναι στο Davis.
Εδώ μόλις μπεις πρέπει να κάνεις το ίδιο που κάναμε και πριν και να κάνεις τη ζωή σου εύκολη. Καβατζώσου εδώ πέρα πίσω από το κοντέινερ για να είσαι καλυμμένος και ξεκίνα να καθαρίζεις. Άμα βλέπεις ότι κρύβονται, άλλαξε μεριά και από αριστερά όπως έχουν μείνει και ξετρύπωσε από τη φωλίτσα σου για να πας να καθαρίσεις και τους υπόλοιπους. Όταν δεις το αυτοκίνητο που μπορεί να είναι Jester RR ή ένα κίτρινο Ignus ή ένα κόκκινο Porsche Cabrio, πήγαινε κοντά για να σου βγάλει τα μπλε γράμματα, πήγαινε και άνοιξε την πόρτα για να βγεις κατευθείαν όπως κάναμε πριν. Από εδώ και πέρα είναι μια τυπική διαδικασία να γυρίσεις το αυτοκίνητο στο agency. Το Davis είναι το καλύτερο σημείο για τα vehicle recovery και αν σου τύχει αυτό θα είσαι πολύ τυχερός. Αλλά άμα σου τύχει τα Human Labs, την έβαψες. Τα security contracts αλλάζουν κάθε 10 λεπτά και αν δεν σου αρέσει κάποιο ή το μετανιώσεις που το ξεκίνησες, μπορείς απλά να αλλάξεις lobby. Αλλά δυστυχώς δεν πρόκειται να αλλάξει τοποθεσία και αν σου τύχει Human Labs ή θα πρέπει να περιμένεις 10 λεπτά ακόμα να σου βγουν τα καινούργια ή απλά να το κάνεις. Εγώ το κάνω όταν θα δίνει 75 χιλιάρικα και τότε θα αξίζει να κάνεις όλη αυτή τη διαδρομή. Και είναι και ωραίο mission. Οπότε πάμε να δούμε πώς το κάνουμε. Εδώ προχωράς όλη ευθεία, είναι κάτι διάδρομοι που θα πετάγονται NPC, αλλά είναι εύκολο να τους εντοπίζεις και να τους καθαρίζεις. Απλά πήγαινε όπως πάει ο δρόμος. Εύκολη διαδικασία μέχρι τώρα. Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι προς το τέλος. Από εδώ αριστερά θα βρίσκονται περισσότεροι και κρύβονται. Και εδώ προς το βάθος είναι που θέλει λίγο προσοχή, επειδή πετάγονται από παντού. Καθάρισε το χώρο και μπούκαρε από αριστερά. Από την αριστερή μεριά είναι πιο ανοιχτή, δεν κρύβονται τόσο καλά και προτείνω να καθαρίζεις από εδώ σε αυτό το χώρο πρώτα. Αυτοί οι τελευταίοι είναι που πάντα με ταλαιπωρούν πιο πολύ. Επειδή κρύβονται πολύ καλά και από ευθεία δεν μπορείς να τους πετύχεις. Μόλις τους καθαρίσεις, πριν πάρεις το van για να φύγεις, πήγαινε πρώτα να ανοίξεις την πόρτα, όπως έχουμε κάνει και στα προηγούμενα. Γιατί αν δεν το κάνεις, θα σπαουνάρουν και άλλα NPC'ια τη στιγμή που θα ανοίξεις την πόρτα του van. Και αυτό θα σε καθυστερήσει. Τώρα που θα βγεις θα σου έρθουν με αυτοκίνητα άλλα NPC που απλά θα αγνοήσεις και θα φύγεις. Κοίτα τώρα να δεις πώς κόβεις δρόμο. Και όσο θα πηγαίνεις να έχεις και τα snack έτοιμα να χυλάρεις. Στρίψε εδώ αριστερά πριν από αυτό το σπιτάκι και έχει το νου σου να αποφεύγεις κάτι εμπόδια που θα έχεις στο δρόμο. Και να προσέχεις γιατί μπορεί να έρχεται και τρένο από εδώ. Και κάπως έτσι γλίτωσες πάνω από 1 χιλιόμετρο. Γυρνάς πίσω σε 1,5 λεπτό περίπου και πάμε στα επόμενα contract, τα Liquid Asset, που είναι από τα πιο εύκολα, αλλά παίρνουν πιο πολύ χρόνο επειδή πρέπει να ακολουθήσεις το μέλος μιας συμμορίας που θα σε οδηγήσει στο σημείο που πρέπει να καταστρέψεις. Και υπάρχουν διάφορες παραλλαγές αυτού του contract, που μπορεί να είναι διαφορετικές συμμορίες σε διαφορετικά σημεία.
αλλά πάνω κάτω κάνεις το ίδιο πράγμα. Ένα σημείο που θέλω να επισημάνω είναι το ελικόπτερο που θα ακολουθείς από το LSIA και στην περίπτωση που εσύ είσαι με oppressor, να αφήσεις την oppressor πάνω στο ελικοδρόμιο. Γιατί αν την αφήσεις στο μπαλκόνι, ακριβώς κάτω από το ελικοδρόμιο δηλαδή, θα γίνει ένα γκλιτσάρισμα την ώρα που θα μπεις μέσα στο χώρο. Και εκεί θα κολλήσεις και δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτα. Κάτι άλλο που θα είναι διαφορετικό είναι εδώ στο Armenian Mob, που τα crate τα καταστρέφεις μόνο με sticky bomb, ενώ σε όλα τα υπόλοιπα απλά τα πυροβολάς. Εδώ αν πετάξεις ροβομβίδα είναι πολύ εύκολο να σκοτωθείς και θα πρότεινα μόνο με sticky να κάνεις τη δουλειά. Αφού τα καταστρέψεις όλα, θα πρέπει να βάλεις βόμβες σε 3 προκαθορισμένα σημεία που θα φαίνονται στο minimap. Μετά πρέπει να βγεις έξω, να ενεργοποιήσεις τις βόμβες και να φύγεις γρήγορα γιατί θα σε κυνηγάει η αστυνομία. Αν μετά το mission θέλεις να συνεχίσεις να είσαι μέσα στην πόλη, καλύτερα πήγαινε προς το τούνελ στον ουρανοξύστη που φτιάχνουνε και δεν θα τελειώσει ποτέ η κατασκευή του μέχρι να βγει το GTA 6. Από εδώ μπορείς να καλέσεις προσωπικό όχημα για να κρυφτείς μέσα στο τούνελ, να ξεφύγεις από την αστυνομία και να συνεχίσεις κανονικά. Είδες τα γενικά για αυτό το contract, που είναι το πιο εύκολο, αλλά πάμε να δούμε και πιο συγκεκριμένα πραγματάκια. Και πάμε να το πιάσουμε από την αρχή. Όταν θα ακολουθείς το άτομο από τη συμμορία αυτή που παρακολουθείς, θα υπάρχει κάτω δεξιά μία μπάρα detection. Αν εσύ πας πολύ κοντά του, θα σε καταλάβει και η μπάρα θα κοκκινήσει. Πιστεύω ότι είναι καλύτερο να συμβαίνει αυτό, επειδή μετά πάνε πιο γρήγορα. Και είναι διαφορετικό από το detection στο δεύτερο prep του Union Depository. Μπορείς να το παρακολουθείς με ό,τι όχημα θέλεις, με oppressor ας πούμε, αλλά σε αυτή την περίπτωση μην πας πολύ κοντά τους, επειδή κολλάνε στο ίδιο σημείο και δεν προχωράνε. Πιστεύω πως το ελικόπτερο είναι το καλύτερο που μπορείς να πάρεις σε αυτά τα contract, γιατί βγαίνεις κατευθείαν από το agency και κερδίζεις πιο πολύ χρόνο έτσι. Αυτός που παρακολουθείς περιμένεις να βγει από το όχημά του και να μπει στο χώρο που πρέπει να καταστρέψεις. Και αυτό το άτομο δεν πρέπει να το σκοτώσεις. Πρέπει πρώτα το NPC να μπει εδώ μέσα και μετά το παιχνίδι θα σε αφήσει να μπεις εσύ. Εδώ μέσα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Καθάρισε τα NPC και κατέστρεψε αυτά που σου ζητάει με ένα όπλο. Εκτός, όπως είδες πριν, αν έχεις πάει εκεί που είναι η Armenian Mob. Και αφού τα καταστρέψεις όλα έτσι όπως σου ζητάει το παιχνίδι, θα πρέπει να ξεφύγεις και να αποδράσεις από την αστυνομία, που θα σε κυνηγάει πάντα σε κάθε liquidized asset. Εσύ μπορείς να ξεφύγεις είτε με τον τρόπο που είδες πριν, με το να κρυφτείς σε κάποιο τούνελ, ή αν έχεις κάποια δουλειά προς τα βόρεια του νησιού, να πετάξεις μέχρι τη λίμνη Αλάμο και μέχρι να φτάσεις εκεί η αστυνομία θα σε έχει χάσει. Είδαμε για αρχή τα 3 είδη security contract που θα τα προτιμάς αν τα βλέπεις στον υπολογιστή σου. Και πάμε να δούμε το τέταρτο στη σειρά. Από τα καλύτερα contract, αυτά είναι τα Rescue Operation. Αυτά καλύτερα να τα ξεκινάς με ένα ελικόπτερο, Sparrow ή Buzzard. Και για προσωπικό όχημα να έχεις το Kuruma ή κάτι τέτοιο. Για Rescue Operation μπορεί να σε στείλει στο Valeto Forest, στο Sandy Shores και 3 σημεία στο Los Santos. Το ένα από αυτά είναι στο φράγμα, πάνω από το καζίνο, και στο φράγμα έχει 3 διαφορετικές εκδοχές από το Rescue Operation. Στη μία εκδοχή από αυτές, ο πελάτης σου θα είναι κάτω σε ένα ποτάμι. Εκεί πήγαινε με ελικόπτερο και μην κατέβεις με oppressor. Κατέβασε το ελικόπτερο κοντά στην όχθη του ποταμού, γιατί η μορφολογία του εδάφους είναι λίγο περίεργη και ο πελάτης δεν θα μπαίνει μέσα να το βάλεις κάπου στα βράχια ή στραβά.
Και ένα γενικό tip για τα rescue operation. Ξεκίνατα με ένα ελικόπτερο που λοκάρει και ρίχνει πυράβλους. Και για προσωπικό όχημα να έχεις ένα κουρούμα ή ένα άλλο αλεξίσφαιρο και γρήγορο αμάξι. Αλλά ποτέ μην το ξεκινάς με oppressor. Επειδή ο πελάτης δεν ανεβαίνει στην oppressor γενικά. Τώρα πάμε στο La Puerta που μπορεί να σε μπερδέψει λίγο χώρος. Και όπως πλησιάζεις στο κίτρινο κύκλο θα ψάχνεις να δεις που θα λοκάρει. Γιατί εκεί είναι το σημείο που πρέπει να κατέβεις. Στα rescue operation θα πρέπει να ξέρεις ότι αν αργήσεις μπορεί να σκοτώσουν τον πελάτη. Σε αυτή την περίπτωση άλλαξε lobby, πήγαινε στον υπολογιστή του agency και ξεκίνα το πάλι. Μόλις τους εντοπίσεις και κατέβεις από το ελικόπτερο, άρχισε να τους καθαρίζεις. Και ο τελευταίος από αυτούς θα είναι δίπλα στον πελάτη σου. Όταν καθαρίσεις όλα τα NPC, στο minimap θα βλέπεις μόνο το μπλε εικονίδιο του πελάτη, που πρέπει να πας κοντά του για να αρχίσει να σε ακολουθεί. Όταν μπεις μέσα θα έρθει να μπει και αυτό στο ελικόπτερο, αλλά στο mission αυτό εδώ πέρα φοβότανε γιατί ερχόντουσαν και άλλα NPC με αυτοκίνητα. Οπότε θα πρέπει να κατεβαίνεις κάτω να καθαρίζεις μέχρι να μην υπάρχει άλλο NPC εκεί κοντά. Έλα ρε παγλάμπα, πες στο ελικόπτερο, τι περιμένεις ρε? Μπες μέσα ρε κακομοίρη. Θα μου φάει όλο το άμμο μέχρι να μπει μέσα ο χλιμίτζουρας. Έλα μωρικότα, προχώρα, πες μέσα. Ο πελάτης τα είδε όλα κολλιόμενα, μιλάμε, δεν κουνιέται καν. Το σμπρώχνο πας και ξυπνήσει, αλλά εκεί κοιμάται όρθιος ρε. Πάντως αρχίζει να κουνιέται και για να δούμε θα μπει στο ελικόπτερο. Ακόμα εκεί κάθεται ο μαλακοπιτουράς. Κάτσε να κουνήσω λίγο το ελικόπτερο, μήπως γλιτσάρει για κάποιο λόγο που το είχα αφήσει σε αυτό το σημείο. Και ναι, κουνήθηκε ο μπαγλαμάς, έρχεται και μπαίνει μέσα. Με το που σηκωθεί στον αέρα το ελικόπτερο, σε οποιοδήποτε rescue operation, θα αρχίσουν να σε κυνηγάνε δύο άλλα ελικόπτερα που μπορεί να κάνουν damage και στον πελάτη και στο δικό σου ελικόπτερο που θα αρχίσει να καπνίζει. Αν είσαι κοντά στο Los Santos, προλαβαίνεις να φτάσεις μέχρι το safe house. Αν όμως η αποστολή είναι από μακριά, δεν θα προλάβεις, το ελικόπτερο θα καταστραφεί και ο πελάτης θα πεθάνει. Και εσύ. Οπότε για να μην γίνει αυτό και χάνεις το χρόνο σου τζάμπα, όταν δεις ότι το ελικόπτερο θα φτύνει, προσγείωσέ το και κάλεσε προσωπικό όχημα. Τώρα αν το ελικόπτερο καταφέρει να φτάσει μέχρι εδώ, προσγείωσέ το απαλά. Σε ένα μικρό άνοιγμα που υπάρχει, χωράει το Sparrow, αλλά και το Buzzard, αρκεί να είσαι προσεκτικός. Εδώ με κατέβει, σε ακολουθεί, όχι όπως πριν που μας έκανε το δύσκολο. Τελείωσε η αποστολή, παντελονιάζουμε το χρήμα. Πάμε να δούμε τι γίνεται αν η αποστολή είναι πιο μακριά. Εδώ είναι το Raton Canyon, το βουνό πριν το Paleto Bay και σίγουρα είναι πιο μακριά. Προσπαθείς να λοκάρεις, να δεις που βρίσκονται και κάνεις αυτό που έκανες και πριν. Πάμε να σώσουμε τον πελάτη. Τον πλησιάζουμε και μας ακολουθεί κανονικά αυτή τη φορά. Μπήκε μέσα χωρίς να μας κάνει κολπάκια και πάμε προς το safe house. Τα ελικόπτερα πίσω πυροβολάνε κανονικά και το Sparrow αρχίζει να βγάζει καπνούς. Από εδώ είναι αδύνατο να φτάσει στο Los Santos, οπότε πρέπει να βρεις έναν δρόμο και να κατέβεις εκεί για να σπαουνάρεις προσωπικό όχημα.
Όταν κατέβεις τα ελικόπτερα θα είναι ακόμα από πάνω σου, οπότε καλύτερα να ξεμπερδεύεις με αυτούς. Εδώ πάλι καλά, ακολουθεί μπαίνει μέσα. Και από εδώ και πέρα σε καταδιώκουν και αυτοκίνητα και ελικόπτερα. Και γυρνάς πίσω τον πελάτη ατσαλάκωτο. Είναι πάρα πολλές οι εκδοχές αυτού του mission και θα έπαιρνε πολλές ώρες να τα ανεβάσω όλα. Όμως είδες τα tips που χρειάζεσαι και όλα αυτά τα mission θα τα κάνεις εύκολα. Και τα πέμπτα στη σειρά mission είναι τα Gang Termination. Το αρχικό tip είναι πάλι το ίδιο, αλλά για διαφορετικούς λόγους. Και πάμε να τα πάρουμε από την αρχή. Φεύγεις από το agency με ελικόπτερο, Sparrow ή Buzzard, προσωπικό όχημα κάτι κουρουμοειδές. Στα Gang Termination πρέπει να σκοτώσεις 4 αρχηγούς και όχι όλα τα NPC. Και σε όλα τα μέρη που θα σε στείλει, μπορείς να σκοτώσεις τους αρχηγούς με ένα Sparrow ή ένα Buzzard. Πολλές φορές όμως τυχαίνει να καταφέρεις να σκοτώσεις τους 3 και ο τέταρτος να κρύβεται καλά, έτσι ώστε να μην μπορείς να το πετύχεις. Σε αυτή την περίπτωση, είτε έχεις μάθει που κρύβεται επειδή το έχεις κάνει πολλές φορές και προσπαθείς να τον πετύχεις από μια κατάλληλη γωνία, ή αν περνάει η ώρα και δεν κάνεις τίποτα, θα πρέπει να κατέβεις κάτω και να τον βρεις. Εδώ κάτω όμως βαράνε άσχημα και θα σε τρώνε για πλάκα. Και αυτός είναι και ο λόγος που δεν πρέπει να έρθεις με oppressor, που είσαι εκτεθειμένος και θα σε σκοτώσουν καβάλα στη μηχανή σου. Οπότε έλα ελικοπτεράτος και όταν χρειαστεί, όπως τώρα που καπνίζει το ελικόπτερο, κατέβα και πάρε κουρούμα. Τα πιο μακρινά Gang Termination είναι στο Miller's Fishery, σε ένα εργοστάσιο κοντά στις γραμμές που μετά από λίγο βρίσκεται το Clacking Bell. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είναι κοντά στο Paleto Bay. Εκεί ξεκινά να καθαρίζεις από την πίσω μεριά πρώτα, από το βουνό. Επειδή εκεί κρύβονται πιο καλά οι δύο αρχηγοί και αν δεν τους πετύχεις στην αρχή, θα πρέπει να κατέβεις και να τους ψάχνεις με τα πόδια. Εδώ στο Abandoned Motel θα βρίσκεται σε ένα δωμάτιο ο τελευταίος αρχηγός και πρέπει να κατέβεις με τα πόδια για να το βρεις. Εδώ τα πράγματα είναι ζόρικα επειδή σε πυροβολάνε από παντού. Πρέπει να εντοπίσεις που θα βρίσκονται τα πιο πολλά NPC πάνω σε όροφο και να πας εκεί. Σε κάποια από αυτά τα ανοίγματα είναι πιθανό να βρίσκεται ο αρχηγός. Αλλά αν δεν βρίσκεται εκεί πρέπει να συνεχίσεις το ψάξιμο. Σε ένα τέτοιο σημείο όπως αυτό που είδες. Όταν το βρεις θα σκοτώσεις και τον τελευταίο, θα σου γράψει leave the area, θα απομακρυνθείς και θα παντελονιάσεις το χρήμα. Είναι το Braddock Farm, είναι και αυτό προς το Paleto Bay. Εδώ το πιο δύσκολο να πετύχεις είναι ο αρχηγός που θα βρίσκεται προς τα μέσα και δεξιά. Που θα κρύβεται εκεί σε μια αποθήκη μέσα. Είναι δύσκολο να πας εκεί κοντά, επειδή είναι πίσω το βουνό και αυτά τα δέντρα και δεν μπορείς να χάσεις πολύ ύψος. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να πάρεις το κουρούμα και να του κάνεις μια επίσκεψη από κοντά. Αν πας να μπεις σε αυτό το χώρο εδώ με τα πόδια, την έχεις βάψει, θα πεθαίνεις συνέχεια και θα χάσεις πάρα πολύ χρόνο. Έλα έτσι όπως σου λέω, να τον βρεις εδώ πέρα και να ξεμπερδεύεις γρήγορα. Αν σου τα βγάζει πολύ μακριά αυτά τα Gang Termination και σου δίνει λίγα λεφτά, καλύτερα να τα αποφεύγεις. Τα Security Contract χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Specialist που δίνει τα λιγότερα λεφτά, Professional και Professional Plus που δίνει τα περισσότερα. Το πιο καλό από τα Gang Termination είναι το Cargo Ship που θα είναι στο λιμάνι του Los Santos και δεν θα χρειαστεί καν να κατέβεις από το ελικόπτερο. Υπάρχει και άλλη μια κατηγορία από Security Contract, τα Asset Protection, που όμως δεν τα προτείνω αν θέλεις να βγάλεις λεφτά και θα τα κάνεις μόνο αν είσαι παλιός παίχτης και θες να δοκιμάσεις τις ικανότητές σου. Αυτά ήταν τα Security Contract που δεν μπορούσα να βάλω την κάθε εκδοχή σε ένα βίντεο επειδή θα έπαιρνε πάνω από 3 ώρες.
Και δεν έχει και νόημα να το κάνω αυτό, γιατί με τα tip που σου έδωσα, σίγουρα θα τα καταφέρεις. Προσπάθησε να κάνεις 201 security contract και μετά 20 χιλιάρικα κάθε 48 λεπτά θα μπαίνουν στο χρηματοκιβώτιο του agency. Και θα έχεις βγάλει και πολλά εκατομμύρια απλά κάνοντας τα contract. Το γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλές εκδοχές και διαφορετικά missions στα contract θα σε κάνει να μην τα παραιτηθείς εύκολα. Αλλά αν έχεις οποιαδήποτε απορία, γράψε στα σχόλια. Επίσης, αν είσαι παλιός παίχτης και έχεις κάποια καλύτερη ιδέα, γράψε και εσύ στα σχόλια για να βοηθήσεις τους υπόλοιπους. Ευχαριστώ πολύ για την παρέα, να είστε καλά και τα λέμε σύντομα.